Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Plan F. Εγώ είμαι ο Πέτρος. Εγώ είμαι ο Μιανός. Και μόλις τελείωσε το Grand Prix του Μπαχρέιν. Άμα δεν το έλεγες θα είχα σκαλώσει, θα έλεγα Ιαπωνία. Κίνα ήτανε. Μπαχρέιν. Αυστραλία. Αυστραλία, έβρεξε. Λοιπόν, και ήτανε ο καλύτερος αγώνας που είχαμε. Κανονικός αγώνας. Ο καλύτερος αγώνας που είχαμε μάλλον ήταν η Αυστραλία, γιατί ήταν ένα υπερθέαμα από άπειρα καραγκιόζηλικια, αλλά κανονικός αγώνας και racing ήταν ο καλύτερος. Είχε πολλές προσπεράσεις. Είχε πολύ στρατηγική. Έγινε χαμός με τι λάστιχα, πόσα λάστιχα, πώς θα αλλάξουμε λάστιχα. Είχε και ένα safety car να τα κάνει ακόμη πιο χάος όλα. Το οποίο θα το συζητήσουμε πιο μετά. Ναι, αυτό εντάξει. το safety car ήταν. Κανείς δεν κατάλαβε γιατί έγινε αυτό. Είχαμε υπολογιστές να αποτυγχάνουν. Πω, απόλυτα fails γενικά. Ομάδες να αποτυγχάνουν παταγωδός. Ναι. Φωτάκια να αποτυγχάνουν. Λαμπιόνια. Να μην κάνουν τριγκιντράγκα. Είχε ενδιαφέρον από όλες τις απόψεις, νομίζω. Και από άποψη αγώνα, όπως πήγε με τις προσπεράσεις, είδαμε πάρα πολλές προσπεράσεις. Είδαμε και κάποιες προσπεράσεις έτσι λίγο πιο μαγκιόρικες από άλλες. Και από μικρά παιδάκια, έτσι. Σχολείο πάει ακόμα το πασμένο. Σχολείο δεν μπορεί να οδηγήσει. Είπαμε, έβγαλε δίπλωμα. Λάδωσε στην Ιταλία. Στη χώρα του δεν μπορεί να οδηγήσει το αμάξι. Στην Ιταλία, φίλε μου, και τι έβγαλε. Μετά τα 21. Το έκανε τώρα η Mercedes αμάξι και δεν μπορεί να το οδηγήσει. Ωραία, πίκρα. Δεν φαντάζεσαι. Θα του έχουν δώσει τώρα κανένα τέρας. Ένα κτίνος. Θα το κάνει στο πάρκινγκ μπρος πίσω. Ήταν ωραία. Και ο Μπέρμαν έκανε μια φοβερή προσπέραση. Ο Μπέρμαν έκανε έναν φοβερό αγώνα. Ισχύει. Είδες ποιος βγήκε driver of the day? Αυτό είναι τώρα. Νόμιζα ότι για λίγο ότι όντως δεν είδες και μετά κατάλαβα ότι ήταν trigger question για μένα αυτό. Δεν έχεις δει ή έχεις δει? Δεν είδα ποιος. Νόμιζα ότι απλά το κάνεις γιατί θα ξέρεις ποια είναι η αντίδρασή μου. Ο Χάμιλτον βγήκε driver of the day. Αλήθεια. Και η ερώτησή μου είναι γιατί? Τι έκανε? Φέτος πώς πάει αυτό με τον driver of the day? Δεν ξέρω. Άκουγα ένα ξένο podcast ή κάποιο δημοσιογράφο που έλεγε ότι. Υπάρχουν για τέτοια. Υπάρχει για να ξέρουν και αυτοί που είναι στα αγγλικά να μην ακούνε. Δεν κάνει ούτε translate το AI το δικό μας podcast. Και έλεγε ότι εντάξει, μάλλον τα πάνε rotate, ρε παιδί μου, τα driver of the day. Μία ο ένας, μία ο άλλος. Μπορτολέτο πότε θα βγει? Σε 2-3 αγώνες, ξέρω εγώ. Βραζιλία. Αλήθεια βγήκε ο. Βγήκε ο Χάμιλτον, ναι. Ο οποίος. Έκανε κόλλη ένατος και τερμάτισε πέμπτος. Κάτω από το Leclerc, ένα. Σε έναν αγώνα όμως που δεν φάνηκε ποτέ. Δηλαδή, δεν τον είδαμε να κάνει κάτι. Τον είδαμε να περνάει άσχημα απλά πάλι. Πέρασε τον Νόρις κάποια στιγμή. Και μετά έφυγε αυτή τη στιγμή πολύ μακριά. Υπάρχουν και άλλοι οι οποίοι δεν πέρασαν καν τον Νόρις. Τους πέρναγε παραλίγο να τους περάσει ο Ντούχαν. Το Μάξ εννοούμε. Τον υπτάμενο Ολλανδό εννοούμε. Για αυτό το υπτάμενο Ολλανδό έχουμε δεχθεί κάποιο bullying γενικότερα. Θα επανέλθουμε γιατί πέσανε κάτι τηλεφωνάκια και Max Verstappen. Θα επανέλθουμε. Κοίταξα και την κάμερα τώρα. Έχουμε γίνει τόσοι επαγγελματίες. Τόση αυτοπεποίθηση. Θα βγει και αυτό το βίντεο. Λοιπόν, θα ήθελες να πιάσουμε αυτό το τρίμερο από την αρχή του γενικότερα? Ναι, έχουμε πάρα πολλά πράγματα να πούμε, νομίζω. Κοιτάει και το ρολόι του. Τώρα αυτό δεν είναι. Πάμε και μπύρα μετά. Σε 3 λεπτά το ξεπετάμε. Λοιπόν, ωραία. Τι έγινε, κέρδισε ο Πιάστρι. Μια χαρά. Τέλεια, ωραία. Άντε. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Για χαρά, καλή συνέχεια. Λοιπόν, στο practice δεν γίνανε πολύ φοβερά πράγματα. Ο Μπράουνινγκ πήγε να σκοτώσει τον Άλμπον σε κάποια φάση. Ναι, και ο Άλμπον έφαγε ποινή, αλλά δεν φαίνεται να φταίει. Αυτό δεν το κατάλαβα καν. Γενικά με τις ποινές φέτος πάει χειρότερα από πέρυσι. Το έχουν καταφέρει αυτό κάπως μαγικά. Σου σημαίνει κάτι? Άκουσα μήπως παίρναγε ένα αεροπλάνο, γιατί είπαμε να μην πάμε κόντρα στη ΦΙΑ τώρα. Παίρναγε ένα αεροπλάνο. Μην εξηγήσει έτσι άσχημα, να τα πάμε καλά με όλους. Με την FIA δεν θα πάμε πολύ καλά, νομίζω. Καλό. Τέλος πάντων, πήγε ο Μπράουνινγκ να σκοτώσει τον Άλμπον. Πήγε να τον κόψει. Ναι. Στα 2.
Για πολύ λίγο δεν σκοτωθήκανε. Στο FP1, FP2, σε κάτι φούλα διάφορο, χωρίς λόγο γίνει όλα στο αυτά. FP1 που βασικά, τρέξαν όλοι οι rookies, ναι. Random τύποι. Και εμείς, άμα περνάγαμε μάλλον απ' έξω, κάποια ομάδα θα μας έπαιρνε να τρέξουμε. Έτρεξε και ένας κολλητός σου, ο ξάδερφος της Χάς. Ο Μπατζανάκη, ο τριτοξάδερφος, 32 χρονών ή 31 τώρα. Τι rookie 31, ένας. Εντάξει. Έχει λεφτά, ρε φίλε. Εσύ δηλαδή, αν είχες λεφτά, δεν θα τρέχεις. Και να είχα τα λεφτά που δεν τα έχω, δεν έχω μία άκρη. Δεν τα έχει σίγουρα, ναι. Σε μία ομάδα για να με βάλουν, να μου δώσουν ένα αμάξι εκατομμυρίων να παίξω μαζί του. Αν είχες υπερβολικά πολλά λεφτά, θα είχες και την άκρη. Ναι, οκ. Δεν Δηλαδή, τράκαρε ο ξάδερφος τουλάχιστον. Μάλλον πήγαινε πολύ αργά για να τρακάρει. Του το είχαν βάλει στον αυτόματο. Είναι όταν έπαιζες με ξαδερφάκι μικρό που δεν του βάζεις ποτέ το χειριστήριο στο PlayStation και έπαιζες εσύ και νόμιζες ότι έπαιζε και αυτό. Κάπως έτσι του κάνανε αυτού. Έλα, πήγαινε το και το έχετε με τηλεχειριστήριο άλλο από απέναντι. Ήταν 6 οδηγοί καινούργοι. 6, ναι. Rookies. Εντάξει, πέρα από τον Browning δεν νομίζω να ξαναδηγείς κανείς. Ο Βέστη τι είναι? Ήταν πέρυσι F2 ή F3, τον βλέπαμε αυτόν σαν όνομα. Και η Βάζα. Και αυτό δεν έτρεξε. Ναι. Δεν ξέρω. Αυτοί είναι ονόματα που τα βλέπω τόσο καιρό στις junior κατηγορίες που δεν νομίζω ότι υπάρχει ελπίδα πάρα πολύ. Ναι. Εκτός και αν ο πατέρας σου αγοράσει και μια ομάδα. Εντάξει, αυτό ένα το κάνω. Τι άλλο ενδιαφέρον είδαμε? Είδαμε τον Αλόνσο να ξεκουμπώνει το τιμόνι στην προπόνηση. Αυτό δεν το έχω ξαναδεί εγώ ποτέ στη ζωή μου. Τα τιμόνια αυτά μόλυσαν γενικά. Τα τιμόνια είχαν θεματάκι γενικότερα, ναι. Αλλά ο Αλόνσο σε κάποια φάση απλά είδαμε στο on-board κάμερά του ότι έσβηνε το τιμόνι για να βόσβηνε και απλά σε μία στιγμή παραφροσύνης που ήθελε να δει, εντάξει, κλείστε το και ξανά άνοιξε το να δούμε να δουλέψει αυτό το πράγμα, το ρημάδι τώρα. Απλά βάζει το χέρι του κάτω από το τιμόνι και το ξεκουμπώνει, το παίρνει στο χέρι και το ξανακουμπώνει. Σε Φόρμουλα 1 όλα αυτά, όχι. Θα μπορούσε να το πετάξει κιόλας. Ναι. Άστα κομμάτια, αυτό το πράγμα δεν δουλεύει. Και σε όλα αυτά τα χαρούμενα πράγματα είχαμε και ένα δράμα, εντάξει. Το δράμα της Red. Στις προπονήσεις. Σε όλο το τρίμερο. Σε όλο το τρίμερο. Ναι, και από τις καλά. προπονήσεις ξεκίνησε, ναι, ισχύει. Εγώ αναρωτιέμαι. Έχουμε. Συγγνώμη. Είναι μια ομάδα που βγάζει εκατομμύρια. Ωραία. Έχει λεφτά, έχει. Ό,τι θέλει έχει. Όλα τα έχει. Έχει τους αρχιμηχανικούς. Ωραία. Που είναι δίδυμοι. Όπως συζητάγαμε την προηγούμενη φορά. Είχαν ένα θέμα οικογενειακό. Λείπαν από το προηγούμενο Grand Prix που απέτυχαν. Δεν νομίζω ότι ήταν αρχιμηχανικοί. Η Pit Crew ήταν αυτή. Οι μάγκες οι πρώτοι όμως το. Ναι, μάλλον. Ναι, τέλος πάντων. Είμαι και τόσο άσχετος. Θα πω αρχιμηχανική και δεν βαριέσαι. Ανθιπολογαγή. Ας κρατάνε ένα μπουλόνι, ξέρω εγώ. Είναι αυτός που κρατάει τον άλλον. Είναι αυτοί οι δύο που κρατάνε το μονοθέσιο όταν το σηκώνουν. Είναι για σταθερότητα. Αυτή τη δουλειά θέλω να κάνω. Κι εγώ. Πας όλο το Grand Prix τσάμπα, θα πληρώνεις κιόλας, φαντάζομαι. Δεν αγχώνεσαι. Είναι το πιο εύκολο. Τι θα φαντάζεσαι να γλιστρείς και να πέσει πάνω στο μονοθέσιο? Να πέσει πάνω στο πόδι καπιανού. Ναι, υπάρχει περιθώριο για λάθος πάντα, ό,τι δουλειά και να κάνεις. Τέλος πάντων, αυτοί είχαν το προηγούμενο τριήμερο κάποιο πρόβλημα. Ωραία. Δεν γυρίσανε. Και άντε δεν γυρίσανε γιατί ήταν σοβαρό το πρόβλημα. Δεν έχει ολόκληρη η Red Bull άλλους δύο αντίστοιχους να κάνουν τη δουλειά σωστά. Δηλαδή ήταν θίασος. Ναι, βέβαια δεν ξέρω αν ήταν ανθρώπινα τα λάθη πλέον. Δηλαδή στη Red Bull φάνηκε να είναι λαμπιόνια που κάνουν το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Θα φανεί τώρα πόσο διαβασμένος είμαι, γιατί σήμερα ξαναείδα 2 φορές το recap και τον αγώνα ολόκληρο. Μπράβο. Παρότι δεν είδα Driver of the Day, και θα σου πω ότι στο δεύτερο pit stop του Verstappen έκαναν 6,2 όχι μόνο για τα λαμπάκια. Δεν μπορούσαν να βγάλουν τη ρόδα. Ναι, δεν μπορούσαν να βγάλουν την μπροστά δεξιά, σωστά. Είδες. Έχεις δίκιο. Μπράβο. Ευχαριστώ. Οπότε ήταν νομίζω ότι είναι από τα τριήμερα που παίζει να αρχίζεις να νιώθεις ότι ο Ολλανδός δεν θα παραμείνει στην εταιρεία που παράγει ενεργειακά ποτά. Ναι, αλλά δεν ξέρω, και εμείς έχουμε γίνει λίγο κουραστικοί δηλαδή. Ναι, μία λέμε ότι πάει καλά, μία λέμε ότι δεν πάει. Ναι, ήταν από τα τρίμερα που ήταν χάλια η Red Bull. Ναι, αλλά οκ, μπορεί να έτυχε. Και είπαν και ότι ο μάνατζερ του τσακωνόταν με τον Χέλμουντ Μάρκο και τους είδαν στις φωτογραφίες ότι τους έχουν.
Άμα τσακωνόταν με το Χέλμουντ Μάρκο, τώρα δεν ξέρουμε σε ποιανού τη βάρκα. Πραγματικά αυτό είναι λίγο περίεργο, γιατί θεωρούσαμε ότι με αυτή τη βάρκα είναι. Οπότε, άμα τσακώνεται και με αυτόν, τι κάνει. Τι είναι μόνος του. Μόνος του και όλοι του. Για εσάς λοιπόν που μας πήρατε τηλέφωνο και χλεβάσατε για τον υπτάμενο Ολλανδό ότι δεν είναι τόσο υπτάμενος και αου, θα δούμε. Εδώ είμαστε. Θα δούμε το επόμενο Σαββατοκύριακο. Γεια. Έγινε κάτι άλλο ενδιαφέρον στο practice, δεν νομίζω. Μόνο ότι ο Πιάστρι πέταγε. Ναι, ο Πιάστρι είναι από τις λίγες. Ήταν όπως ήταν παλιά ο Verstappen γενικά. Ότι practice, quali, pole position, αγώνας, πρώτη θέση, 15 δευτερόλεπτα μπροστά, fastest lap, όλα ένας άνθρωπος. Ξεκίνησε από το practice και τελικά κατάφερε να το ολοκληρώσει όλο αυτό. Το λέμε εμείς που την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε βγάλει τη θεωρία συνωμοσίας ότι εντάξει, φαίνεται ότι η McLaren κάπου ήταν στην κρίζα ζώνη και. Α, ναι, εσύ την έχεις βγάλει στη θεωρία με τα mini DRS και τις εύκαμπτες αεροτομές. Ότι τώρα έσφιξε η αεροτομή και δεν είναι τόσο εύκαμπτη και μείναν πίσω. Και ο άλλος παραλίγο να ρίξει lap και σε περαστικούς έξω από την πίστα. Υπάρχουν βίντεο και φωτογραφίες που το δείχνουν. Υπάρχουν όντως, αλλά στο συγκεκριμένο αγώνα δεν φάνηκε να τους επηρεάζει ιδιαίτερα. Μπορεί η FIA να κλείνει τα μάτια στη McLaren. Επίσης, ένα θέμα είναι ότι δεν ήταν καθόλου σε αντίστοιχο ρυθμό ο Νόρις. Ο Νόρις βγήκε οριακά τρίτος. Με πολλή προσπάθεια. Εμείς τα έχουμε πει για το ποιος είναι ο καλύτερος οδηγός στη ναι, McLaren. Τα έχουμε πει από την αρχή. Δεν μπορεί κάποιος να μας πει ότι ψεύτες. Έχουμε τοποθετηθεί πάνω σε αυτό, νομίζω, είναι αλήθεια. Το ζήτημα. Από εκεί και πέρα θα πω πάλι για έναν φίλο της εκπομπής που επικοινώνησε μαζί μου, που προσπαθούσε να μου πει ότι εντάξει, ο Νόρις θα πάει για πρωτάθλημα και τα λοιπά, και ο Πιάστρι θα πάει για πρωτάθλημα. Του λέω δεν παίζει να γίνει αυτό, γιατί θα στηρίξουν τον Νόρις. Ακόμα δεν τον έχει περάσει σε πόντους τους ή άλλους. Αυτό. Όταν θα είναι πάλι ο Πιάστρι ταχύτερος και ο Νόρις μπροστά, δεν θα τον αφήσουν να περάσει. It's okay. Ο μόνος τρόπος να πάρει πρωτάθλημα είναι να πηγαίνουν οι αγώνες όπως πήγε το Μπαχρέιν. Δηλαδή να είναι τόσο μπροστά που δεν μπορεί να κάνει κανείς κάτι στον Πιάστρι. Ναι. Αυτή τη φορά δεν μπορούσε να νικήσει ο Νόρις, ό,τι και να κάνει McLaren. Ισχύει. Να του σκάσουν το λάστιχο στο pit stop. Θα τον καθυστέρησαν σε ένα pit. Ναι, οκ, εντάξει. Όλα γίνονται. Εντάξει, είναι τόσο αυτοκαταστροφική κι αυτή. Θέλουν τόσο το Βρετανό Νόρις να πάρει, μάλλον επειδή είναι και McLaren, ξέρεις τώρα. Ναι. Ξέρω, μπορεί. Οκ, ναι, πιθανό. Πάμε στο quali. Πάμε στο quali. Ποιον είχες πει ότι θα πάρει pole position? Τα κατάφερα. Όσκαρ Πιάστρι είχα πει. Ποιον είχα πει εγώ ότι θα πάρει pole position? Το Λεβέντι εδώ πέρα. Το Max του Verstappen. Τι πήρε ο Max Verstappen? Οριακά κατάφερε να μπει στη δεκάδα. Ήταν ένα δράμα. Ήταν και ένα τεχνικό δράμα πάλι το quali. Είχαμε τον Χούλκεμπεργκ που πέρασε αντί για τον Άλμπον στο Q2 από το Q3, και όταν ξεκίνησε το Q2 αποφασίσαν τελικά ο Χούλκεμπεργκ δεν ήταν τελικά μέσα. Αλλά ο άλλος δεν έτρεχε, οπότε ήταν λίγο και μετά εμείς θέλαμε, αλλά αυτοί δεν θέλανε. Καταλάβατε τώρα. Γενικά δεν βγάζει πολύ επαγγελματισμό όλο αυτό που συμβαίνει. Δεν βγάζει ότι τρέχουν τόσο πολλά εκατομμύρια, πολλά εκατομμύρια σε έναν αγώνα και από την οργάνωση που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Και η Liquid Media που είναι για αυτή μέσα στους οργανωτές και τα λοιπά θα πάρει και και το MotoGP. Δηλαδή θα πάει για. Σκοτωθεί ο κόσμος δηλαδή. Ναι. Το μόνο καλό που μπορεί να έχει όλο αυτό είναι ότι μπορεί να έχουμε αγωνιστικό τριήμερο όλα μαζί. Να πηγαίνεις Grand Prix και να βλέπεις και MotoGP μέσα. 5.000 για το εισιτήριο. 15 μπορεί να έχει. Τίποτα. Πάρε τον νεφρό και δώσ' του. Ωραία. Πέρα από το τεχνικό που ήταν λίγο απαράδεκτο. Ωραία. Είχαμε τον Αζάρ που πήγαινε να τα καταφέρει και δεν τα κατάφερε. Ωραία. Είχαμε τον Λόσον που απέτυχε εντελώς το να τα καταφέρει γενικότερα. Εντάξει. Δεν μας κάνει εντύπωση. Ναι, ωραία. Απλά υπήρχε μια ελπίδα, τελικά δεν υπήρξε. Okay. Είχαμε μια Ferrari που προσπαθούσε πάρα πολύ. Με πάλι αστεία συζητήσεις μεταξύ Χάμιλτον και μηχανικού του, που του λέει δεν θυμάμαι για ποιον, ότι είναι 29 something 27 something, και του λέει αυτό είναι 3 δευτερόλεπτα gap, και του λέει συγγνώμη, ήταν 29 something. Δηλαδή λίγο μια κακή κατάσταση. Η Red Bull ήταν full προβληματική.
Παραλίγο να περάσουν στο Q2, νομίζω. Ναι, όπως φάνηκε από το practice ότι ήταν full προβληματική, και στο quali όντως παραλίγο να περάσουν στο Q2, γιατί κάνανε κάτι laps που γίναν delete, μετά γυρίσανε και βγήκανε πάρα πολύ ωριακά στο τέλος του Q3 για να περάσουν στο Q2. Για να εξηγήσουμε κιόλας, ο Ολλανδός έλεγε, δεν το λέω επτάμενο, βλέπεις, αφού δεν πήγε καλά αυτό. Ναι, ήταν πολύ χαμηλή η πτήση του. Ότι το αμάξι δεν έχει grip, δεν στρίβει καλά, δεν έχει φρένα. Εν ολίγης δεν ήταν αμάξι, ήταν ένα καριδότσουφλο αυτό που ήταν μέσα. Ωστόσο, κατάφερε να πάει ψηλά ο Νόντας. Ο Νόντας ήταν το χειρότερο Grand Prix του Verstappen, μάλλον φέτος αυτό. Παρ' όλα αυτά, ο Νόντας ήταν κοντά στο Verstappen. Δηλαδή, είναι ο πρώτος δεύτερος που είναι κοντά. Καλά, εντάξει, μάλλον λόγω θα ήταν στην 20η θέση, θα ήταν στην 10η και ο άλλος ένατη. Νομίζω ότι απλά το μέγιστο που μπορεί να κάνει ο δεύτερος οδηγός στη Red Bull είναι να είναι πιο πίσω από τον πρώτο οδηγό στο χειρότερο του Grand Prix. Ναι, οκ. Παρ' όλα αυτά δεν φάνηκε τόσο πολύ τον gap αυτή τη φορά, ρε παιδί μου. Ήταν κοντάκι δύο. Ναι. Okay. Σε ένα φοβερά προβληματικό Grand Prix. Δηλαδή και ο Νόντα θα είχε προβλήματα. Δεν υπάρχει περίπτωση τώρα να μπορούσε να το οδηγήσει αυτό το πράγμα. Ο άλλος δεν μπορούσε να φρενάρει. Ναι. Δεν ρωτήσαν για κανέναν από το Sim Racing να τους προτείνει κανένα. Να φτιάξει το setup του αυτοκινήτου να τρέξει. Ο Σάινθ θα έκανε καταπληκτικό κόλλι. Κάτι το οποίο κατέστρεψε αργότερα. Ο Σάινθ, επειδή το βλέπα και σήμερα, επιστρέφω στο ίδιο πράγμα. Δεν έχει ψυχολογία. Είναι ξεκάθαρο. Δηλαδή... Και το κόλλι απλά έτυχε. Ναι. Στον αγώνα τον περνάγανε από όπου θέλανε. Όπως θέλανε. Ό,τι θέλανε. Τις πιο εντυπωσιακές προσπεράσεις τις κάναν όλες πάνω στο Σάινθ. Δηλαδή ήταν. Και εμείς αφήστε τον να πεθάνει. It's already dead. Το που λένε μου εμένα που το έχω βάλει και πολύ ψηλά στην τελική κατάταξη. Το που λένε σου ποιος είναι? Ο Γκασλί. Ο Γκασλί, η Αλπίνη γενικά, ήταν ένα τρένο που δεν είχε σταματημό. Ο Φλάβιο ο φίλος. Ο Φλάβιο που είχε και γενέθλια προσφάτως και κλειστά 75 ή τόσο λέει, κανείς δεν ξέρει πόσο είναι. Ιταλός. Μπορεί να είναι πειραγμένο γι' αυτό. Ναι. Συμπλην 10 τώρα αυτά δεν είναι, δεν έχει να λέει. Ο Φλάβιο λοιπόν κάτι έχει κάνει. Κάτι διαολεμένο έχει κάνει σε αυτό το αυτοκίνητο και το αυτοκίνητο πήγαινε όπως πηγαίνανε καλά αυτοκίνητα κάποτε. Τώρα, ο Ντουχάν δεν κατάφερε να πλησιάσει τη θέση του Γκασλί. Παρ' όλα αυτά ήταν 12ος, 11ος. Ήταν 11ος νομίζω. Ήταν ψηλά. Παραλίγο να μπει Q3. Ενώ λέγαμε μέσα στη εβδομάδα ότι κάτσα να δούμε, θα ξημερώσει η νύχτα. Μια νέα μέρα ξημερώνει στο Μπαχρέιν χωρίς τον Ντουχάν. Θα το ξαναπούμε βέβαια, γιατί φαίνεται ότι λειτουργεί για αυτόν. Να τον πιέζουμε. Ναι. Ήταν πολύ καλός. Αλλά το θέμα είναι ότι, ήταν στα πολύ καλά του, δεν κατάφερε να μπει στο Q3. Whatever. Η Αλπίν πήγε πάρα πολύ καλά. Και ο Γκασλί τώρα έβγαζε μάτια. Ήταν πάρα πολύ γρήγορος. Ήταν P5 και μετά τις ποινές πήγε P4. Ναι, και στον αγώνα ήταν πολύ σοβαρός. Πολύ κοντά στο να είναι και P6. Τον πέρασε ο Verstappen στον τελευταίο γύρο απλά. Τον πέρασε ωραία, το είδα. Είδε την προσπέραση. Κάτι που απόφασε το TV Direction να μην δούμε. Ναι, δεν χρειαζόταν. Έπρεπε να βλέπουμε τον Πιάστρη που τερμάτιζε. Okay. Και μετά... Όχι, δεν είδαμε ούτε τον Πιάστρη που τερμάτιζε. Ναι, γιατί το οποίο ήταν επίσης άδικο. Δηλαδή δεν τον είδαμε ποτέ τον άνθρωπο επειδή έφυγε στο διάολο. Δείξτε στο τέλος να τερματίζει. Δεν είδαμε ποτέ τον Πιάστρη σε όλο τον αγώνα. Ναι, στο τέλος βλέπαμε τον Ράσελ να τσακώνεται με τον Νόρις. Εγώ έβλεπα από τον board του Ράσελ σήμερα απλά τον Πιάστρη σε κάποιες στιγμές. Αυτό. Στο βάθος. Ναι. Να υπάρχει κάπου. Κάπου εκεί είναι και ο Πιάστρη. Και είχαμε και τρομερή Mercedes πάλι. Πού έφαγε πίνει μια θέση όμως? Έφαγε πίνει μια θέση. Μετά το κάρφι Νίκο Χούλκεμπεργκ. Εντάξει, έχει καταντήσει αηδία τώρα. Ο Νίκο. Όχι ρε, ο Νίκο είναι αδερφός brother. Ναι. Με τις τακτικές του τότε. Κοίτα, τα ξέρουμε αυτά. Ναι, εντάξει, τώρα πήγαιναν και τους βγάλανε πριν καν ανάψει το πράσινο φανάρι για να βγουν τα αμάξια. Όχι το φανάρι, βασικά η άδεια να φύγουν τα αμάξια από το pitbox φανάρι... για να πάνε στο pit lane. Στη βουλιαγμένη. Ναι, μωρέ. Είναι αυτός που. Τότε είναι ο τύπος που σου κουρνάρει πριν γίνει πράσινο. Όταν περιμένετε στο κόκκινο στη βουλιαγμένη. Έλα, φίλε, ξεκίνα. Με το Mercedes το φτιαγμένο από πίσω. Άντα, αγόρι μου, τελείωνε. Πήγαιναν πολύ καλά. Ο Αντωνέλη σούπερ. Ναι. Είναι πολύ ωραίος τύπος ο Αντωνέλη. Είναι σταθερός. Φαίνεται να είναι πιο όριμος στην πίστα από αυτή την ηλικία του. Και δεν το περίμενα εγώ αυτό. Ούτε εγώ. Επειδή τον βλέπαμε στη Φόρμουλα 2, δεν ήταν καθόλου ήρεμος. Και δεν ήταν και σταθερός. Από την άλλη, παίζει και ρόλο και η φωνή που έχει στα αυτάκια του και του μιλάει συνέχεια. Δηλαδή, ναι.
έχει το. Έχει τον κατάλληλο άνθρωπο. Έχει τον ναι. πόνο εκεί πέρα να του λέει: κοίτα, έχω πάρει πρωταθλήματα εγώ, θα τα λέμε χαλαρά και θα πάνε όλα τέλεια. Μιλάει ωραία, ήρεμα. Δεν ακούει. We're checking. We can't do anything for that now. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω θα πάει καλά. Είναι δηλαδή και στον αγώνα που χάζευα, έκανε πολλές προσπεράσεις ωραίες. Δείχνει σημάδια. Έκανε την καλύτερη προσπέραση στο αγώνα. Ναι. Το dive bomb στο Sainz ήταν από άλλο πλανήτη. Ήταν dive bomb παλιού κακού Verstappen που έφευγε από 500 μέτρα πίσω και λέει: εγώ θα περάσω από εδώ, τώρα ό,τι γίνει έγινε. Το έκανε και μετά ο Sainz στον Αντωνέλη και τον έβγαλε έξω. Ναι. Και πήρε και ποινή εκεί, μάλλον. Στο for pushing a car. Πήρε damage στα μάξι. Όλα χάλια τα έκανε μετά από ένα σημείο. Τίποτα. Πήρε το ποντάκι σου κιόλας και είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε, να πάμε στο main event. Στο main event. Τον αγώνα. Ωραία. Την Κυριακή το απόγευμα. Ξεχάσαμε να πούμε για τον Στρόλ τι έκανε στο κόλλι. Τίποτα. Ωραία. Πάμε στο... Αυτό που ξέρει να κάνει ο Στρόλ στο κόλλι. Και πολύ καλά έκανε. Τι έγινε στον αγώνα? Έγινε χαμός στην εκκίνηση. Ήταν τέλειο. Μετά την προηγούμενη κίνηση που δεν είχε γίνει απολύτως τίποτα και είχα ξενερώσει και λέω τι γίνανε όλοι τόσο έμπειροι είναι, όλα τα αμάξια τόσο reliable είναι και δεν κάνει κανείς λάθος. Είχε κλασικά ο Νόρις, είναι δεύτερη φορά που το κάνει αυτό. Δεν καταλαβαίνω γιατί το κάνει αυτό. Εντάξει. Δεν μπορεί το παιδί. Είναι το άγχος. Είναι το άγχος. Το τρελό είναι ότι το είπε ο Μαξ, ο οποίος ήταν πίσω του. Ήταν πίσω αριστερά, ναι. Ήταν δίπλα του, εσύ. Ο δίπλα του και πίσω του ήταν ο Τσουνόντα. Ο Νόντας. Δεν μπορώ που το λέμε Νόντα. Δεν θυμάμαι, αλλά ήταν μία θέση διαφορά είχαν ο Μαξ με τον Νόρις, οπότε ήταν στο ίδιο grid, λίγο πίσω αριστερά ήταν ο Μαξ. Ναι, ο Νόρις λοιπόν μετά το formation lap, όπως κάθονται όλοι στο grid box για να πάρουν κίνηση, σταμάτησε σωστά και μετά έκανε αυτό που κάνουμε μερικές φορές άμα είσαι στο φανάρι και κοιτάξει το κινητό σου ενώ δεν πρέπει, αφήσει το φρένο και νομίζει ότι θα κάνει και το αμάξι πλαπάει λίγο μπροστά, ξαναπάτησε φρένο, αλλά είχε βγει εκτός grid box. Οπότε πήρε 5 δευτερόλεπτα ποινή. Το οποίο δεν τον επηρέασε τελικά αρκετά. Εντάξει, γιατί έπαιξε και το safety car, παίξαν διάφορα μετά. Πες. Θα το πω όταν έρθει η ώρα για το safety car τώρα, γιατί δεν το είχα σκεφτεί αυτό το σατανικό, το plot twist. Το safety car μπήκε επίτηδες εκεί. Εντάξει, δεν υπήρχε λόγος να μπει το safety car. Σίγουρα όχι full safety car. Ναι, βασικά κανένα, δεν είχε τόσο... Δεν είχε κάτι. Ναι. Θα έφερε. Εγώ επειδή δεν το έβλεπα και με ήχο και το έβλεπα από το κινητό, δεν κατάλαβα καν γιατί έγινε. Δηλαδή νόμιζα ότι κάποιος τράκαρε. Όχι, εγώ το έβλεπα με ήχο στην τηλεόραση και δεν καταλάβανε οι εκφωνητές τι γίνεται. Στην αρχή νομίζω ότι είχε ήδη γίνει αυτή η τρολιά με το Ράσελ που από δεύτερος έπεσε 20 και έκανε κάτι βόλτες στο time tower μόνο του. Και είπαν ότι safety car, δεν ξέρουμε αν όντως έχει βγει safety car ή έχει μπαγκάρει το UI πάλι. Και μετά βλέπουν την Aston Martin, όχι την Aston Martin το δράμα, το ωραίο το αυτοκίνητο του safety car, να περιμένει μόνη της μπροστά στο τέλος της μεγάλης ευθείας. Οπότε καταλάβαν ότι έχει βγει safety car και για αρκετά δευτερόλεπτα δεν ξέραν γιατί έχει βγει. Εγώ συνεχίζω, ερώτησα γιατί βγήκε, δηλαδή έστειλα μήνυμα γιατί βγήκε. Δεν υπήρχε λόγος. Δηλαδή, είπανε και νομίζω σήμερα που τα άκουσα, είπανε και οι εκφωνητές ότι μάλλον βγήκε για τα θραύσματα από το. Ναι. Οκ, εντάξει. Τραβηγμένο. Τι νομίζω ότι δείξανε για να μαζεύουν τα πράγματα μετά. Θα τα μαζέψαν προφανώς, αλλά. Τώρα εντάξει, είναι σαν να έχεις πιάσει το λαδάκι και να μου κάνεις. Να φέρω και το τι κάνει. Είδα σήμερα, παρατήρησα, το Μπέρμαν την εκκίνησή του που από 20 βρέθηκε 14ος με φοβερή Αυτό ήταν επίσης εντυπωσιακό στο start. Φοβερό, δηλαδή, και πέρασε τώρα από στενά σημεία και δεν τράκαρε και πεντακάθαρα βγήκε. Φοβερό, έπαθα σοκ. Δεν το περίμενα, δηλαδή εγώ τον είχα για να αποτυγχάνει πανταγωδός, αλλά έκανε φοβερή εκκίνηση χθες. Θα πω ότι η Χάς έκανε πολύ καλή δουλειά γενικά χθες. Ναι. Δηλαδή, ο Μπέρμαν ήταν φανταστικός και το 20ος δέκατος ήταν σούπερ, αλλά και το Κον ήταν, τι έκανε, 18ος, 9ος, 14ος, 9ος, κάτι τέτοιο. Όχι, ναι, ισχύει. Γενικά η Χάς πάει καλά.
Η Haas το πήρε σε strategy όλο αυτό πάνω της. Δηλαδή, η Haas δεν είναι πιο γρήγορη από τη Williams σε καμία περίπτωση, αλλά η Williams τα πήγε, ήταν απαράδεκτο τρίμερο για τη Williams αυτό, ενώ η Haas απλά ρίσκαρε αρκετά στο strategy και της βγήκε full και βρέθηκαν και οι δύο στους πόντους. Είναι τόσο απογοητευμένος νομίζω ο Sainz στη Williams που του μίλησε ο Vowles στο τέλος. Α, ναι. Στο radio τον τερματίσαν. Ναι, όχι, ο Sainz δεν τερμάτισε. Σωστά, έκανε DNF. Ξεκινήσουμε από το δεν τερμάτισε πάλι. Ναι. Δεύτερη ή τρίτη φορά? Η δεύτερη είναι σίγουρα γιατί και στην Αυστραλία το είχε στείλει. Νομίζω ότι είχε τερματίσει άλλες φορές. Ναι. Απλά μπράβο και που τερμάτισε ναι, δεν είχε καμία διαφορά. Και άκουσα μια φωνή τώρα Μπάσα περίεργη και του έλεγε εντάξει, θα πάμε στο επόμενο τριήμερο και ας τα αφήσουμε αυτό πίσω, κάτι τέτοια. Θα πάμε στην επόμενη τριήμερη. Ναι. Εντάξει, έχω ανοίξει ήδη τον κατάλογο και ψάχνω να βρω κάποιον οδηγό πιο φτηνό που θα κάνει το ίδιο πράγμα. Και είναι σε ολονών τη λίστα ο Κολαπίντο πάνω. Είναι συνεχίζει να υπάρχει ο Μπαμπούλα στον grid εκεί πέρα. Καλά, εντάξει. Άλλη μια τέτοια και φέρνουν τον Κολαπίντο. Κρίμα πάντως για το Sainz γιατί ξεκίνησε πολύ καλά. Ναι, ρε γάμο το και είχε κάνει και καλό κόλλη. Ναι. Και της έπαιζε ωραία εκεί στην αρχή. Και... αλλά μετά το έχασε πάρα πολύ. Μετά... Η Mercedes ήταν αρκετά καλό το αυτοκίνητο μέχρι να αρχίσει να παραδίδει πνεύμα τεχνικά. Ο Αντωνέλ ήταν φανταστικός. Τον καταστρέψαν στο strategy, ήταν απαράδεκτο. Ναι, ναι, ισχύει. Έκανε, όπως είπαμε, την καλύτερη προσπέραση του κόσμου εκεί στο Sainz. Πέρασε Max Verstappen. Πέρασε Max Verstappen αέρα. Πολύ σημαντικό για ένα παιδάκι 17 χρονών να μούστακο να περνάει το 4 φορές παγκόσμιο πρωταθλητή. Αυτό μπορεί να το βλέπει στον ύπνο του, νομίζω μετά. Ναι, μπορεί. Το κακό είναι αυτό το βλέπει και ο Verstappen στον ύπνο του αυτό και θα τον εκδικηθεί στον επόμενο αγώνα. Εγώ περίμενα έτσι όπως τον έβλεπα να τον προσπερνάει. Περίμενα να το κόβει λίγο. Ναι, λίγο να τον τραβήξει, να τον κάνει να τρομοκρατηθεί. Αλλά δεν το έκανε, ναι. Δεν ενόχλησε. Ναι. Δεν έβριζε. Ήταν τόσο στεναχωρημένος που δεν έβριζε καν, μάλλον. Δεν γκρίνιαξε, δεν είπε τίποτα. Δεν γκρινιάξει με το κάρο που είχε. Μόνο μια βρεσιά είπε που μάλλον θα φάει και το fine μέσα στο pit. Ήταν ο Τσουνόντα αυτό. Όχι. Και ο Verstappen είπε εκεί που κολλήσαν και κάνανε 18 δευτερόλεπτα να του βγάλουν τον τροχό. Ναι. Εντάξει, μετά από αυτό το τριήμερο, επειδή τώρα συζητάμε και για τον αγώνα, ο Verstappen βγήκε κάποια στιγμή από το pit 20. Αυτό ήταν επικά κακή στιγμή για τη Red Bull. Ο Verstappen 20 σε αγώνα δεν νομίζω το έχουμε ξαναδεί ποτέ. Δηλαδή το έχουμε ξαναδεί όταν έπαιρνε κάτι. Σε κάτι αγώνες που έπαιρνε ποινή να ξεκινήσει τελευταίος επειδή άλλαξε μοτέρ, ξέρω και κέρδισε. Ναι, και στην πρώτη στροφή ήταν 10ος. Ναι. Δηλαδή και τον βγάλανε 20, νομίζω είναι από τις στιγμές και από τις εικόνες που παίζει να είναι και προς τα τελειώματα. Δηλαδή άλλο ένα τριήμερο τέτοιο αν έχει, νομίζω ότι ο μπαμπάς Στρόλ θα του στρώσει 1 δις, πώς θα του δίνει 2 παραγόρι μου, 5. Πάρε το 50% από τις επιχειρήσεις μου. Πάρε και την Άστον Μάρτιν όπως είναι. Πάρε, γίνε ο πρόεδρος, εγώ απλά θα ράζω, θα σου δίνω τα λεφτά μου. Ναι, είναι πολύ πιθανό αυτό. Ουσιαστικά η Red Bull έκανε τραγικά λάθη στρατηγικά. Είχε τεχνικά θέματα. Καλά, το αυτοκίνητο δεν οδηγόταν από ό,τι σου καταλάβαμε. Δεν φρέναρε, δεν έκοβε, δεν έστριβε, δεν έκανε τίποτα. Δεν ζέστηνε μάλλον τα χάρτη καθόλου τίποτα. Καλά, με τα χάρτη ήταν απαράδεκτο. Ότι βγάλαν τον Leclerc οι άλλοι, οι Περούνι, οι Ιταλοί με χάρτη. Ενώ βλέπαν ότι σε κανέναν δεν λειτουργήσε αυτό το ελαστικό. Είπαν αυτοί, εντάξει, το δικό μας τα Max τα παίξει. Μια χαρά θα πάει. Αυτοί δεν βλέπουν τι κάνουν οι άλλοι. Κάνουν μόνοι τους πράγματα. Αυτοί μάλλον είναι 2 άτομα, δεν ξέρω. Δεν δικαιολογείται αλλιώς. 2 μαϊμουδάκια που απλά πατάνε κουμπιά. Τυχαία κουμπιά όλη την ώρα και ό,τι γίνει. Η Red Bull είχε, πέρα από στρατηγικά και μηχανικά του αυτοκινήτου, είχε το θέμα με τα φώτα μέσα στο pit που δεν έσβηνε ουσιαστικά ποτέ το κόκκινο φως για να ξεκινήσει ο Verstappen αφού έμπαινε, γίνεται η αλλαγή ελαστικών, το κόκκινο γίνεται πράσινο μπροστά του για να καταλάβει ότι πρέπει να φύγει. Αυτό δεν έσβησε ποτέ. Την πρώτη φορά έσβησε. Βασικά δεν έσβησε. Αυτό ξεκίνησε και σταμάτησε και ξαναξεκίνησε και χάσε πολύ χρόνο με αυτό. Και τη δεύτερη φορά πάλι δεν έσβησε και νομίζω ότι πρέπει να το πάνε απλά στο ασύρματο. Φύγε. Ναι. Το οποίο προφανώς χάσανε πάνω από 1 δευτερόλεπτο μόνο για να το κάνουν αυτό. Έπαιξε πολύ ασύρματος πάντως. Καλά, στο τέλος ήταν που ξέφυγε τελείως η κατάσταση με τα προβλήματα του Ράσελ. Στο F1 TV, το on-board του Ράσελ κάποια στιγμή σβήνει. Ενώ είναι
στην πίστα. Α, δεν το δείχνουν. Όχι, μάλλον έκοψε, δεν έστελνε τίποτα data το αυτοκίνητο. Γιατί μιλάνε και δεν δείχνει τίποτα. Απλά ακούστηκε μια στιγμή να του λέει, ξέρω εγώ, ο μηχανικός του DRS. Δηλαδή πήγαινε τίγκα τυφλά. Και Ναι. η πλάκα είναι ότι ήμουν χθες με κάτι φίλους και κράζαν ότι έχουν γίνει πολύ ηλεκτρονικά όλα και αηδία. Ορίστε. Και έλεγα, όχι ρε παιδιά, εντάξει. Έχει suspense η φάση. Έχει suspense με το κακό. Να χαλάσουν όλα τα ηλεκτρονικά. Δεν μπορούσαν να ενεργοποιηθούν τα DRS και των αλωνών επειδή είχε χαλάσει το ηλεκτρονικό. Εντάξει, αυτό που έγινε με τα DRS τώρα είναι και κάτι που δεν φταίει η FIA, ας πούμε. Ενώ συνήθως φταίει για όλα η FIA. Είναι κάτι για το οποίο φταίει η Φόρμουλα 1. Φταίει πιθανότατα η πίστα του Μπαχρέιν. Δεν ξέρω. Αυτός που στείνει το timing setup εκεί πέρα, δεν έχω ιδέα. Αλλά είναι της F1 πρόβλημα, δεν είναι της FIA. Ήτανε ό,τι πιο απαράδεκτο έχει γίνει σε μια παραγωγή τόσων εκατομμυρίων για άλλη μια φορά. Ξαφνικά, επειδή εγώ το βλέπα με ήχο, ήταν ο Ράσελ δεύτερος. Ο οποίος Ράσελ πήρε μια φανταστική εκκίνηση στον αγώνα και ήταν γενικά top όλη την ώρα. Πήγε να περάσει και στην πρώτη στροφή. Πήγε γενικά στην πρώτη στροφή και γίνανε έκτροπα. Ήταν όλοι full ορεξάτη. Πώς δεν γίνανε? Δεν ξέρω. Ένα κάτι. Δηλαδή εκεί ο Ράσελ με το έγινε, πιάστρι περίμενε ότι θα γίνουν. Κι όμως. Πώς? Πολύ σοβαρότητα. Anyway, είναι δεύτερος και σε κάποια φάση δεν πολύ συνέβαινε και τίποτα σε εκείνο το σημείο του αγώνα. Δεν τους δείχνει καν. Δεν δείχνει καν το Ράσελ η κάμερα. Προφανώς δείχνει κάτι άσχετο όπως πάντα. Ένα τζιτζίκι να κάθεται στην άκρη. Τον Μπορτολέτο 21ο να κάνει βόλτες. Και ξαφνικά ο Ράσελ από δεύτερος αρχίζει και πέφτει θέση μία-μία κάτω και φτάνει 20ος. Και βλέπω ότι και φωνές δεν λένε τίποτα. Και λέω, τι γίνεται, δεν άκουσα κάτι εγώ. Τι έπαθα αυτός? Και μετά λένε, όχι, αυτό που βλέπετε δεν ισχύει, δεν είναι 20ος, είναι ακόμα δεύτερος και θα μας δείξει τώρα και ο σκηνοθέτης και τον δείχνει δεύτερο να κυνηγάει τον Πιάστρι κανονικά, ας πούμε. Και λες, τι έγινε εκεί? Και εκεί αρχίζουν τα προβλήματα. Και εκεί αρχίζει ο Ράσελ να έχει θέματα με το τιμόνι του γενικότερα και να μην μπορεί να πατήσει DRS. Ωραία. Και συνειδητοποιούν ότι μάλλον το θέμα δεν είναι το τιμόνι και δεν είναι και τα μάξι, αν και ήταν και το τιμόνι τελικά, αλλά για άλλους λόγους. Και υπάρχει ένα θέμα με το time που στέλνει το αυτοκίνητο του Ράσελ πίσω στο control για να υπολογιστούν και όλα τα DRS γύρω από τον Ράσελ και του Ράσελ και τα προς πίσω. Το οποίο προφανώς αρχίζει να επηρεάζει και τον από πίσω από τον Ράσελ. Ο οποίος ήταν ο Νόρις. Ο Νόρις. Και αρχίζει να μην μπορεί να πατήσει DRS ο Ράσελ γιατί δεν ξέρει πότε να το πατήσει. Και αρχίζουν να του λένε από το Team Radio πότε να πατήσει DRS. Και σε κάποια φάση έχασε και το τιμόνι ο Ράσελ και έχασε και τα άψηφες, δεν μπορούσε να αλλάξει ταχύτητες και του πάνε πάτα το μπλε κουμπί, κάτι τύπου. Κάνε λίγο restart και θα παίξει. Και σκάει Windows πάνω στο τιμόνι και ο ήχος στα αυτιά του Ράσελ. Και έτσι πήγε να φάει και μια ποινή ο Ράσελ, γιατί σε μια ευθεία κάπου πριν την 10η στροφή, πριν τη 10η, πάτησε DRS ενώ δεν έπρεπε. Ενώ ήταν μόνος του και ο Πιάστρι ήταν 9 δευτερόλεπτα μπροστά. Το θέμα είναι ότι είπε ο ίδιος, επειδή προφανώς του συνοήθηκαν κιόλας εκείνη τη στιγμή για να το διορθώσει, ότι εμένα μου είπαν να πατήσω το alternative κουμπί για το radio, γιατί προφανώς είχε πρόβλημα και με αυτό, το οποίο όμως είναι και ρουταρισμένο σαν alternative κουμπί για το DRS. Και αυτό επειδή το DRS το είχαν γυρίσει σε manual, άνοιξε και το DRS. Είπε ότι το άνοιξε, κέρδισε 0,02 δευτερόλεπτα από αυτό, όπως είδαμε από το report μετά, και στην επόμενη στροφή φρέναρε περισσότερο και έχασε 3 δέκατα. Οπότε έκανε overcompensate γι' αυτό. Δεν ήταν καν μηχανικό θέμα του αυτοκινήτου, ήταν του timing γενικότερα. Οπότε δεν πήρε και την ποινή. Και εντάξει, παρόλο που δεν αγαπάμε πολύ τον Ράσελ, αν και έχω αρχίσει να πιστεύω ότι τα πάει πολύ καλύτερα από όλους άλλους, εντάξει, δεν ήταν δίκαιο τώρα να πάρει αυτή την ποινή. Είχε κάνει φανταστικό αγώνα να φάει ποινή επειδή δεν παίζει η πίστα, ξέρω εγώ. Όχι, διαφωνείς? Έπρεπε να φάει την ποινή. 20 θέσεις. Δεν μ' αρέσει αυτό το φιλοβρετανικό τώρα λόμπι που πας να κάνεις εκεί πέρα. Τι φιλοβρετανικό, για το Ράσελ είπα. Το Χάμιλτον τον κράζω όλη την ώρα. Το Χάμιλτον τον κράζεις χωρίς λόγο. Εντάξει, κράζω και στη Φεράρι. Ναι, τη Φεράρι. Ναι. Τι χωρίς λόγο. Επιστρέψαμε λοιπόν μετά από ένα δεκάλεπτο που ο Πέτρος έκανε τεχνική ανάλυση για τον Ράσελ. Δηλαδή, ο Χριστός η Παναγία. Σε άκουγα που απλά μίλαγες. Δεύτερος βγήκε ο άνθρωπος. Εμφανίστηκε απλά στη δεύτερη θέση. Τα έχουμε πει αυτά. Δεν... όχι, αυτή τη φορά δεν εμφανίστηκε. Εντάξει, το πήρε λίγο μόνος του. Κάτι θέλω να σου πω τώρα και τόση ώρα που μου λέγες για τον Ράσελ ξεχάστηκα. Για τον Πιάστρι και πόσο αέρας ήταν. Όχι.
Για τον Νόρις και πόσο αέρας δεν ήταν. Για το ότι τα upgrade της Ferrari πιάσαν λίγο τόπο σε αυτόν τον αγώνα. Στο Leclerc. Εντάξει. Και ο άλλος δεν μπορείς να πεις ότι απέτυχε τώρα. Πέμπτος βγήκε. Πέμπτος με ένα DNF μπροστά του, του Sainz, ένα Αντωνέλη με λάθος στρατηγική, φύγαν 2 έτσι, και ένα ο Verstappen που δεν είχε αυτοκίνητο. Φύγαν 3 έτσι. Άρα τι πέρασε, έναν, μπράβο. Αυτόν θα τον κυνηγήσετε για τα σχόλια. Μου έχεις πάρει και την μπλούζα την Μάνα I love Ferrari και δεν νιώθω καθόλου έτσι. Σε λίγο θα τη μουτζουρώσεις. I hate Ferrari και τέτοια. Ήθελα να πω επίσης για τον Νόρις ότι μας έδειξε για άλλον έναν αγώνα ότι δεν έχει αυτό το κάτι για να πάει για πρωτάθλημα. Έκανε πολλά logs. Έκανε πάρα πολλά logs και ναι, είναι αυτό που μονίμως τον κατηγορούμε ότι δεν είναι αρκετά επιθετικός. Δεν μπορούσε να περάσει, δυσκολεύτηκε να περάσει το Leclerc. Ψηλό ήταν επιθετικός. Γιατί προσπαθούσε να περάσει. Απλά αποτύχανε παταγωδός. Πώς γίνεται, δηλαδή ο Leclerc και με το Hamilton δυσκολεύτηκε. Γενικά δυσκολευόταν. Δεν έκανε καμία άνετη προσπέραση. Δηλαδή έκανε πιο άνετες προσπεράσεις στον Αντωνέλη, ας πούμε. Ναι, ισχύει. Πολύ συντηρητική οδήγηση. Τι φοβάται, μην τρακάρει και μείνει πίσω στο πρωτάθλημα. Δεν ξέρω. Δηλαδή, οκ. Εντάξει, έχει αυτό το ότι είναι πρώτο στο πρωτάθλημα και είναι το άγχος του. Ακόμα. Ναι. Ναι, εντάξει, ακόμα γιατί είναι ο Πιάστρι 3 βαθμούς και ο Verstappen 7 πίσω του, κάτι τέτοιο. Ναι. Μέχρι και λογικά παίζει και ο τέταρτος να πλησιάζει. Δεν ξέρω ποιος είναι ο τέταρτος. Ο φίλος μου, ο Ράσελ. Κοντά θα είναι κι αυτός. Όχι, είναι πολύ κοντά. Είναι 3-4 βαθμούς πίσω από το Max. Ένα DNF είναι όλο αυτό. Ένα DNF έπρεπε να έρθει χθες αυτό το DNF να είχε κάποιο ενδιαφέρον και για μας. Ισχύει, αλλά δεν είναι. Αλλά δεν είναι. Είπαμε τα predictions μας να πάνε κουβά όλα μαζί. Πρέπει να σταματήσουμε να κάνουμε predictions. Εντάξει, πρέπει να σταματήσουμε να παίζουμε στοίχημα βασικά με τα predictions. Καλά αυτό τώρα, εντάξει, μην τα λες παράξεις. Αυτά είναι ντροπή τα πράγματα. Οι επιλογές αυτές είναι αυτοκαταστροφή. Να πάρουμε τα λεφτά να τα κάψουμε. Καλύτερο. Εδώ στο βίντεο. Ναι, περισσότερο το. Στο βίντεο που δεν θα βγει να κάψουμε τα λεφτά. Πιο χρήσιμο θα ήταν. Τι άλλο. Εντάξει, πήρε ο Σάινθ την ποινή του το 10 δευτερόλεπτο για να σκοτώσει το. Εγώ Σάινθ ζαλίστηκα, δεν ξέρω τι. Άκουσες τι συζητούσαν για την ποινή του Σάινθ. Ότι δεν την πήρε. Αφού του είπαν ότι πήρε 10 δευτερόλεπτα. Ναι, αλλά δεν την εξέτησε ποτέ. Άρα θα την κρατήσει. Οριακά συζητιόταν να την κρατήσει για τον επόμενο αγώνα. Δεν θα γίνει όμως μάλλον. Τέλειο. Γιατί έκανε DNF μετά, οπότε δεν πρόλαβε να την πάρει. Η καριέρα του πάει από το κακό στο χειρότερο. Και λένε ότι κανονικά επειδή δεν έκανε DNF. Έκανε DNF που δεν είναι ότι έμεινε στο δρόμο. Ωραία, απλά ήταν χάλια το αυτοκίνητο και δεν πήγαινε πουθενά. Ότι κανονικά όταν γίνεται αυτό, τον βάζουν να κάνει ένα παστρού, να κάνει την ποινή του και μετά να παρκάρει. Ναι. Και αυτοί δεν το κάνανε. Okay. Και συζητιόταν όντως να την πάρει πιο μετά την ποινή. Καλά, θα είναι τέλειο αυτό. Ναι. Θα είναι η ταφόπλακα στην καριέρα του Σάινθ στη Williams. Κοροϊδεύαν επίσης οι speakers στο F1 TV. Είπε κάποια στιγμή ο Ράσελ για τα λάστιχα. Ναι. Ότι soft 26 γύρι και δεν ξέρω. Και πώς θα το κάνουμε αυτό και τέτοιο. Και τελικά βγήκε. Και το είπανε στον Νόρις, ο μηχανικός του. Του λέει και ο Ράσελ κάνει παράπονο για τα soft. Και γυρνάει ο Νόρις και του λέει, μα γιατί κάνει παράπονα, είναι τα καλύτερα λάστιχα για τον Μπαχρέιν, έχει κάνει φοβερή δουλειά η Πιρέλη με αυτό το σετ. Και δεν ειρωνευόταν. Το έλεγε σοβαρά. Okay. Και λέγανε speaker ότι εντάξει, να είσαι cool, αλλά όχι και να λες στρατηγικά αν είναι εντάξει ή όχι τα λάστιχα. Πραγματικά. Και λέγανε ότι τι φάση, δηλαδή, ναι, δεν ξέρω. Ίσως είναι και μια έλλειψη ανταγωνιστικότητας αυτό το σχόλιο, τι να σου πω. Εντάξει. Ντέμπουρι. Πιάστρι θεϊκό σχόλιο που του λέει ο μηχανικός του, γιατί προφανώς έχουν, δεν ξέρω τι έχουν, αλλά φαντάζομαι ότι έχουν δεδομένα του τι κάνει ο οδηγός μες στο αμάξι και προφανώς δεν είχε πιει νερό άλλος ποτέ. Και του λέει, όποτε μπορείς, use the drink button please, και του λέει, θα το χρησιμοποιούσα αν λειτουργούσε. Αυτός την έβγαλε χωρίς νερό. Απλά ήταν 15 δευτερόλεπτα μπροστά από όλους. Και δεν βγήκε παραπατώντας σαν κάποιους άλλους που. Τώρα θα κρίνουμε και τον Ράσελ για το. Όχι, δεν κρίνω, φίλε. Συζήτηση κάνω. Συγγνώμη, Πέτρο μου, εγώ συζήτηση κάνω.
Πώς έχω γίνει τώρα εγώ φίλος του Ράσελ, δεν καταλάβει πώς έχουμε φτάσει. Είσαι αντι-Χάμιλτον και ρασελικός, δηλαδή πόσο χειρότερα. Αντι-Φεράρι κλόουνι μου, όχι αντι-Χάμιλτον. Είσαι αντι-Χάμιλτον, μαξορασελικός. Όχι τώρα. Εντάξει. Το περίεργο είναι πώς ταιριάζει αυτό το κράμα μεταξύ τους, αφού ο ένας με τον Μάξ με τον Ράσελ δεν ταιριάζει καθόλου με αυτό το κράμα, σίγουρα. Γι' αυτό είχαν τα meme, επειδή όντως δεν μπορούσε να πιει νερό, ναι. Γι' αυτό είχαν τα meme με τον Κίμι, το Ραϊκόνεν, που είχε βιώσει στη Ferrari το my drink και οι άλλοι γελάγανε, νομίζαν ότι τους έλεγε ότι θα πάει να πιει ποτό μετά, ναι. Και δεν είχε νερό να πιει. Ναι. Εκεί, εντάξει. Τώρα εξηγούνται όλα. Γιατί εγώ νόμιζα ότι απλά τον κάνανε έτσι. Ναι, εντάξει, ο Πιάστρι μοιάζει με τον Κίμι. Ναι, αλλά είναι πολύ καλούλης. Είναι καλούλης και γελάει. Κάποια στιγμή θα σταματήσει να γελάει και απλά θα είναι. Ή θα πάρει το πρωτάθλημα και θα συγχάσει. Ο άλλος δεν ήταν καλούλης, ήταν killer τελείως. Απλά μιλάγε, όντως, μιλάνε το ίδιο λίγο και οι δύο, αλλά ο ένας είναι full ευγενικός. Ναι, ισχύει. Εντάξει, και ο Κίμι ήταν ευγενικός και όλοι οι οδηγοί είπαν ότι ποτέ δεν τους έκλεισε. Δεν έκλεισε ποτέ ο Κίμι κάποιον οδηγό. Το λέγανε. Ναι. Όσο aggressive και να ήταν, πάντα άφηνε χώρο για τον άλλον. Κύριος ο Κίμι. Ναι. Κίμιος. Άμα είχαμε το σφυράκι τώρα θα ήταν ωραία. Θα πάρουμε σφυράκι. Είπαμε να πάρουμε Red Bull, πήραμε. Υπάρχει, δεν πήραμε. Μας το έκανε χορηγία. Ναι, συγγνώμη, είναι ξεκάθαρα χορηγία. Αυτό για τα καλά λόγια που λέμε. Γιατί έχουμε πει εξαιρετικά καλά λόγια σήμερα για τη Red Bull. Σε λίγο θα λέμε και τώρα περιέχει τοποθέτηση προϊόντος. Μπαίνουμε σε. Πώς το λένε το. Πάμε σε μια διαφημιστική αναφορά. Εγώ θα το δείξω το δικό μου ποτό την επόμενη φορά για να φαίνεται ότι έχουμε πολλούς χορηγούς. Άρα μας κάνανε και το κράνος εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, Χόρνερ. Αδερφέ. Υπάρχει κάτι άλλο που μπορούμε να συζητήσουμε για τον αγώνα, κάτι για το cool down room που ξεγυμνοθήκανε. Που αρχίσανε τα στριπτής. Ναι, τώρα τι φάση ήταν. Το οποίο cool down room ήταν το πιο ευγενικό cool down room. Δεν έχει ξανακρατήσει τόσο. Γιατί πάντα βρίζουν και επειδή είναι live τους κόβουν. Ναι. Αυτοί δεν βρίζανε ποτέ. Έλεγε Oh Jesus, όλα κάτι τέτοια λέγανε. Ναι, ήταν τώρα τα. Ναι. Ήταν λίγο φλόρι και τρεις. Ναι. Ο Όσκαρ απλά δεν έλεγε τίποτα γιατί είχε νικήσει, οπότε απλά κοίταγε την οθόνη. Ναι, σε κάποια φάση ο Ράσελ αποφάσισε να βγάλει την μπλούζα του. Για ποιο λόγο? Because reasons, ξέρω εγώ, είπε να το κάνει. Και μετά ανέβασε και φωτογραφίες, μάλλον για να μην κατηγορούν μόνο αυτόν, στο account του που ήταν ο Λάντο χωρίς μπλούζα στο cool down room. Απλά δεν τον έδειξε κάμερα. Μόνο Πιάστρι κράτησε ένα επίπεδο σε όλη αυτή την ιστορία. Γι' αυτό ο Πιάστρι θα γίνει πρωταθλητής. Και οι άλλοι δύο θα τσακώνονται μόνοι τους. Θα παίζουν πάντελ. Κάποια στιγμή απλά θα διώξουν, νομίζω, τον Νόρις από τη Μακλάρεν. Λες, Νόρις χωρίς δουλειά. Τέλειο. Ο ΑΕΔ. Νόρις στη Red Bull. Ο ΑΕΔ. Νόρις στη Ferrari. Ταμείο. Για να πάει. Νόρις στη Ferrari για να τελειώσει εκεί η φάση. Με το Sainz που ξαναγυρνάει για να τελειώσουμε μαζί τις καριέρες τους. Νομίζω ότι μπορούμε να το κλείσουμε. Να μην πούμε πώς πήγανε. Έχουμε υπονοήσει πώς πήγανε. Δεν θα ήθελα. Οι προβλέψεις μας. Είχα πει ότι θα κάνω 5 στα 5. Τι έκανες? Νομίζω ότι είχα κάνει 0 στα 5 μέχρι προς τιμήν του μου είπε ότι έχω κάνει 1 στα 5. Σωστά. Έπιασε το Λάντο στην τρίτη θέση. Το είδα. Το είχα δει. Το είχα κόψει το έργο. Είχα πει Max Verstappen νικητή. Αυτό δεν έγινε καθόλου. Είχα πει και εγώ το ίδιο ακριβώς. Εγώ είχα πει δεύτερη θέση τον Νόρις και τρίτη τον Πιάστρη. Είχες πει Πιάστρη Νόρις. Έπιασες τον Νόρις. Κοντά ήμουν και με τον Πιάστρη, να τα λέμε αυτά. Ναι, οκ. Εγώ είχα πει pole position τον Πιάστρη και έπιασα αυτό. Εσύ είχες πει pole position τον Max. Ναι, εγώ ήμουνα. Ήσουνα Verstappen. Τα κατάφερε πριν, τώρα τελείωσε πάλι το πρωτάθλημα δικό του. Με είχαν πειράξει κάτι αναθυμιάσεις, μάλλον δεν εξηγείται αλλιώς. Ήμουνα σε δικό μου. Είμαι πολύ περίεργος να δω τι θα συμβεί στο επόμενο επεισόδιο με τις προβλέψεις. Γιατί νομίζω θα πρέπει να παίξουμε λίγο πιο συντηρητικά και οι δύο. Δεν υπάρχει συντηρητικά. Okay. Μόνο full επίθεση. Και τα plan F predictions μας ήταν το δικό μου αντί-χαμιλτονικό, ο Χάμιλτον εκτός πόντων. Δεν έγινε ιδιαίτερα, μπορώ να πω. Ο Χάμιλτον ήταν πέμπτος. Πήρε και driver of the day. Το δικό μου ήταν Χάμιλτον αντιρασελικό. Χάμιλτον πάνω από το Ράσελ. Καλά, αυτό δεν έγινε σε κανένα σύμπαν. Ούτε στο περπάτημα που κάνουν στην πίστα δεν πρέπει να γίνει. Ούτε στο τέλος που κάνουν γύρω-γύρω για να χειροκροτήσουν και να μανιγυρίσουν δεν πρέπει να πέρασαν στον άλλον.
Και τώρα έχουμε τον επόμενο αγώνα που θα είναι αυτό το τριήμερο. Είναι το τέλος του Triple Header. Μεγάλη εβδομάδα. Της Σαουδικής Αραβίας. Μεγάλη εβδομάδα. Θα είναι πολύ μεγάλη αυτή η εβδομάδα. Με Σαουδική Αραβία. Ακόμη πιο αργά δεν είναι αυτό. Θα τρώμε το κρεατάκι μας και θα. Με κοκορέτσι θα το δούμε. Ωραία, ωραία. Θα βουτάμε το κοκορέτσι στο καφέ. Θα μας πάρει ύπνο σίγουρα. Σαουδική Αραβία. Εντάξει, τώρα το αργά νωρίς θα το δούμε στο επόμενο επεισόδιο. Εντάξει, ναι. Μην ξανοίγεσαι. Δεν έχουμε μελετήσει για το. Ισχύει. Να μείνουμε στον αγώνα. Είπαμε πολλά πράγματα. Μπράβο μας. Γιατί μας κατηγορήσετε ότι κάνουμε μικρά επεισόδια. Ναι, 45 λεπτά, μια χαρά. Να μας χαρείτε. Ωραίο. Θα δείτε και το βίντεο τώρα, θα κάνει 72 ώρες να ανέβει. Αυτό θα τελειώσει το ίντερνετ στην περιοχή. Δεν θα λειτουργούν τα φανάρια και τέτοια στον δρόμο. Θα σβήσουν φώτα, ξέρω. Ναι. Απλά για να ανέβει αυτό το πράγμα. Εντάξει, νομίζω μπορούμε να κλείσουμε. Και εγώ έτσι νομίζω. Ωραία. George Russell μόνο. Μπορώ να το κάνουμε ένα short βίντεο αυτό. George Russell μόνο. Να βγάλεις τραγούδι. Γιώργη Ράσελ. Γιώργη Ράσελ μ' αρέσει. Ο Γιώργαρας ο Ράσελ. Τώρα θα τα πούμε μέσα στη βδομάδα. Έτσι, μπράβο. Γιατί να δεσμευτείς? Δεν υπάρχει λόγο ούτε να αγχωθείς. Έλαντε. Όποτε βγει. Ναι, κάποια στιγμή. Θα βγει Τετάρτη, θα βγει Πέμπτη, θα βγει Παρασκευή. Μεγάλη Παρασκευή. Μαζί με τον Επιτάφιο θα βγει το επεισόδιο. Τι θα κάνει? Θα βγει, ερωτηματικό. Μπορεί και να μην βγει. Και θα αναστηθεί. Ποτέ δεν ξέρει τι θα κάνει αυτό το επεισόδιο. Φέτος θα τον αναστήσουν. Υπάρχει ένα σας παίρνει το επεισόδιο. Νομίζω έχουμε πάει να φάμε cancel από κάθε πιθανό τρόπο. Ήρθε η ώρα να τελειώσει αυτό το επεισόδιο. Λοιπόν, γιατί όσο μιλάμε αρχίζουμε τώρα τα επικίνδυνα. Δεν παγάμε και κάτι τώρα. Γι' αυτό δεν βγαίνουν τόσο μεγαλύτερες. Γιατί βγαίνει ο πραγματικός σε αυτό σε κάποιο σημείο. Και δεν πρέπει. Θα πω λοιπόν από μένα καλή συνέχεια. Και από μένα καλή συνέχεια. Γεια σας. So box. Keep it saying now. No, stay out. In. Hey, man. No, sorry. Hey, just go.